Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας στην πρόσκληση αυτή για τον πρώτο δημόσιο απολογισμό του Δήμου μας, του Δήμου Βάρης Βούλα Βουλαρμένης. Η σημερινή σας παρουσία δείχνει ότι είστε μαζί μας και θα είστε μαζί μας στον αγώνα μας, στα έργα μας. Θα είστε σύμμαχοι σε αυτό που κάνουμε και το βλέπετε όλοι να το κάνουμε μέρα με τη μέρα. Σας καλωσορίζω σε μια εκδήλωση η οποία έχει μεγάλη σημασία για μας. Γιατί σήμερα θα αποδείξουμε ότι όποιος αγαπάει τον τόπο του, όποιος έχει όραμα για το αύριο, όποιος παράγει έργο, και το ξέρετε ότι όλοι μας παράγουμε έργο μαζί με εσάς, ακόμα και κάτω από τις πιο αντίξωες συνθήκες, μας πολεμούν όλοι, αλλάζουμε τον τόπο. Ο νέος Δήμος ακολουθεί το όραμα όλων μας. Το δικό σας όραμα, το δικό μας όραμα, το όραμα για το οποίο κατεβήκαμε στις εκλογές. Να κάνουμε το Δήμο μας τον καλύτερο Δήμο της Ελλάδας. Λίγο πιο δυνατά το μικρόφωνο, γιατί εγώ δεν μπορώ να φωνάζω, σας παρακαλώ. Και μάλλον δεν λειτουργεί και αυτό. Το έργο και τις παρεμβάσεις που κάνουμε στην πόλη μας το βλέπετε καθημερινά και στις 3 δημοτικές ενότητες και στην κάθε γειτονιά, στον κάθε δρόμο. Ζείτε την πόλη να αλλάζει, να εξυγχρονίζεται, διατηρώντας πάντα τη φυσιογνωμία της, το φυσικό τοπίο. Γι' αυτό θα αγωνιζόμαστε πάντοτε. Είναι η πρώτη προτεραιότητά μας. Αν θα μπορούσα, θα σας έπαιρνα όλοι μαζί να πηγαίναμε γειτονιά-γειτονιά, δρόμο-δρόμο, να σας έπαιρνα τα έργα. Δεν θα μας δεχόμαστε εδώ σε μια τυπική εκδήλωση, λίγο άχαρη γενικά, και θα τα βλέπαμε μόνο στους προτζέκτορες. Θα πηγαίναμε σε κάθε σπίτι. Πολλοί από εσάς το βλέπετε στη γειτονιά σας, στον δρόμο σας, στο πάρκο με τα παιδιά σας, στο σχολείο το πρωί. Με βλέπετε καθημερινά. Αλλά πρέπει να είστε όλοι μαζί, όπως είστε εδώ σήμερα, και πραγματικά μου κάνετε μεγάλη τιμή που είστε εδώ και είστε τόσοι πολλοί, για να δείξουμε μερικά από τα πολλά πράγματα που έχουμε κάνει. Θα κάνουμε όμως πολύ περισσότερα στο μέλλον. Γιατί θέλουμε χρόνο για να σας δείξουμε πώς θα κάνουμε την καλύτερη πόλη του κόσμου. Σε μια εποχή που γίνονται τα πράγματα όλο και πιο δύσκολα, εμείς δουλεύουμε συστηματικά. Αναβαθμίζουμε την ποιότητα ζωής όλων μας. Διασφαλίζουμε την ξεχωριστή φυσιογνωμία του τόπου μας. Μην γελάτε κύριε στο θεωρείο. Όπως όλοι γνωρίζετε, ανέλαβα το Δήμο πριν 18 μήνες. Όταν δυστυχώς, ευνίδια και χωρίς να το περιμένει κανείς μας, έπαθε αυτό που έπαθε ο Γρηγόρης ο Κασιδόκοστας. Ο δήμαρχός μας, ο άνθρωπος που μας μεγάλωσε, ο άνθρωπος που μας έμαθε να προσφέρουμε. Μας έμαθε να συγκρουόμαστε με τα συμφέροντα για το καλό του τόπου μας. Και μόνο γι' αυτό θα κάτσουμε εδώ. Για όλη μας τη ζωή. Ανέλαβα την ευθύνη να κάνω πράξη αυτό το πρόγραμμα, το οποίο δεσμευτήκαμε απέναντί σας. Και το κάνουμε πράξη με τους συνεργάτες μας, με όλους εσάς, με τους δημοτικούς συμβούλους και με την αντιπολίτευση, με την καλή ή την κακή. Όλα όσα έγιναν τους τελευταίους 18 μήνες καθορίζονται από τις αρχές και τις αξίες που η παράταξή μας και ο δήμαρχός μας δίδαξε και μας γαλούχησε. Ειλικρίνεια, διαφάνεια, εντιμότητα και πάνω απ' όλα αποτελεσματικότητα. Αυτά τα στοιχεία θα μας καθοδηγούν και στο μέλλον. Το όραμά μας είναι ξεκάθαρο για την περιοχή. Να διαφυλάξουμε το σημερινό χαρακτήρα της πόλης, να ενισχύσουμε τις υποδομές που δυστυχώς υπάρχουν, αλλά υπάρχουν και πολλές ελλείψεις στη Βάρη κυρίως. Θέλουμε να προστατεύσουμε τη φυσιογνωμία της περιοχής από τα συμφέροντα που την έχουν περικυκλώσει. Δεν θα αφήσουμε κανέναν να τη μετατρέψει σε ένα πεδίο άναρχης εμπορικής και οικονομικής ανάπτυξης. Και θα το κάνουμε εμείς, γιατί εμείς μπορούμε, εμείς το έχουμε αποδείξει. Συγχωρέστε μου την ένταση μερικές φορές, αλλά επειδή το τελευταίο χρονικό διάστημα αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά θέματα τα οποία δεν είναι έτσι όπως θα έπρεπε, γι' αυτό πρέπει να πούμε και κάποια πράγματα στην πορεία έξω από τα δόντια. Όλοι σας γνωρίζετε ότι ο Δήμος μας ήταν η αναγκαστική συνένωση 3 Δήμων. 3 διαφορετικών τελείως
φιλοσοφιών, με διαφορετικά προβλήματα, με διαφορετικές προτεραιότητες, με διαφορετικό μοντέλο λειτουργίας, με διαφορετική φιλοσοφία στη διοίκηση. Έπρεπε να στήσουμε από την αρχή ένα νέο διοικητικό μηχανισμό. Αυτό το καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο ήταν και στις συνθήκες που έγινε. Δεν είχαμε καμία βοήθεια από την πολιτεία. Αντίθετα, ήρθαμε αντιμέτωποι με πρωτοφανή μείωση πόρων, με σημαντικά μειωμένο προσωπικό και συνεχή αύξηση των αρμοδιοτήτων στην τοπική αυτοδιοίκηση. Όλα έρχονται στους Δήμους, παίρνουν τα χρήματα, δεν μας δίνουν προσωπικό και εμείς πρέπει να βγάλουμε εις πέρας όλο αυτό που καλούμαστε και έχουμε υποχρεωθεί και έχουμε αναλάβει να κάνουμε απέναντί σας. Αλλά δυστυχώς η πολιτεία είναι απούσα. Και ας τα ακούνε κάποιοι που είναι εδώ και διοικούν. Κι όμως, με αυτές τις συνθήκες, εμείς με σκληρή και καθημερινή δουλειά αλλάζουμε προς το καλύτερο την εικόνα της πόλης. Το αποτέλεσμα της δικής σας και της δικής σας δουλειάς δεν αποτυπώνεται στο έντυπο που κρατάτε στα χέρια σας, που σας έχουμε δώσει, αλλά θα σας πω 2-3 πράγματα από αυτό το έργο και στην πορεία θα έχουμε χρόνο, θα κάνουμε συναντήσεις, θα σας πω πολύ περισσότερα. Το έντυπο αυτό δεν κόστησε τίποτα στο Δήμο. Δεν κόστησε τίποτα στο Δήμο κανένα από τα έντυπα τα οποία έχουμε διανύμει. Πρέπει να το ξέρετε, εμείς πρώτη προτεραιότητά μας είναι να διασφαλίσουμε τα συμφέροντα του Δήμου. Το έργο αλλά και οι παρεμβάσεις μας είναι η δική μας φραγίδα για τη δημιουργία μια πόλης πρότυπο. Μια πόλη αντάξια των προσδοκιών όλων όσων μεγάλωσαν σε αυτόν τον τόπο. Όλων όσων έχουν καταθέσει εδώ τα όνειρά τους, τις ελπίδες τους για μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Στόχος μας είναι αυτή η μοναδικότητα να διατηρηθεί και να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο. Και πώς θα γίνει αυτό? Με διεκδικήσεις και έργα. Πολλά έργα. Αλλά θα ξεκινήσω από τις διεκδικήσεις. Η πρώτη και μεγάλη διεκδίκηση ήταν να περιέλθει το παραλιακό μέτωπο στο Δήμο μας. Όπως οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε, τον περασμένο Απρίλιο καταφέραμε να εισάγουμε τροπολογία στη Βουλή με τη βοήθεια και κάποιου συμπολίτη μας και τον ευχαριστώ βρίσκεται εδώ σήμερα, για να έρθει όλο το παραλιακό μέτωπο στο Δήμο. Δυστυχώς, με το ευνίδιο κλείσιμο της Βουλής και τις πρόορες εκλογές, δεν κατέστη δυνατή η ψήφιση αυτής της τροπολογίας σε ένα νομοσχέδιο. Εμείς όμως συνεχίζουμε και θα τα καταφέρουμε και θα φέρουμε τις παραλίες στο Δήμο, στους πολίτες έτσι όπως τους αξίζει. Η ελεύθερη πρόσβαση στις ακτές είναι για μας αδιαπραγμάτευτη προτεραιότητα. Στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε ένα ενιαίο παραλιακό μέτωπο. Θα ξεκινάει από το κάνι της Βούλας με την κατασκευή ενός βοτανικού πάρκου και θα καταλήγει στο δικό μας φρυγανότοπο εδώ στην ελεύθερη παραλία της Βάρκηζας. Έτσι ονειρευόμαστε την πόλη μας. Δεν την ονειρευόμαστε ούτε με πολυκατοικίες, ούτε με πολυκαταστήματα, ούτε με εμπορικές κρίσεις άναρχες όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Η διαδρομή, όλο το παραλιακό μέτωπο θα διατρέχεται από μια διαδρομή περιπάτου και ποδηλατόδρομου. Κατά μήκος όλης αυτής της διαδρομής στις ακτές κολύμπης, οι οποίες θα είναι ελεύθερες, χωρίς κάγκελα, χωρίς κτίσματα, θα κατασκευαστούν οικολογικά πάρκα, παιδικές χαρές, δρόμοι περιπάτου, χωμάτινοι δρόμοι περιπάτου, για να μπορούμε να απολαμβάνουμε το τοπίο, το φυσικό πλούτο της περιοχής μας, που είναι το παραλιακό μας μέτωπο. Έχετε δει ήδη κάποια κομμάτια από την εικόνα που θέλουμε να φτιάξουμε. Απομακρύναμε όλες τις παράνομες χρήσεις, όλες τις αντιαισθητικές κατασκευές από το παραλιακό μέτωπο. Ανοίξαμε την πόλη μας στη θάλασσα. Η πόλη μας ήταν δίπλα στη θάλασσα και δεν φαινόταν η θάλασσα και γι' αυτό μας κατακρίνανε. Ενισχύσαμε με πράσινο, με φυτεύσεις, με διαμορφώσεις, διαδρομές για τζόκινγκ και όλα αυτά τα οποία καθημερινά βλέπετε όλοι σας και καθημερινά με σταματάτε στον δρόμο και μου λέτε μπράβο και συνέχισε έτσι. Προχωράμε στην ολοκλήρωση του πρότυπου οικολογικού και αρχαιολογικού πάρκου στο Μεγάλο Καβούρι. Είναι ένα έργο το οποίο το σχεδιάσαμε εδώ και πολλά χρόνια. Είναι το δείγμα μας πώς θα γίνουν οι παραλίες, πώς θα γίνουν οι ακτές μας, σύμφωνα με το όραμά μας και το σχέδιό μας για το ενιαίο παραλιακό μέτωπο. Περνάτε από την περιοχή,
Το βλέπετε, διαμορφώνεται, από τον επόμενο μήνα θα αρχίσει να έχει μια συνολική εικόνα και θα έχετε μια εικόνα πώς θα είναι από εδώ και πέρα όλες οι παραλίες μας. Δεν σταματάμε μόνο στα έργα. Διεκδικήσαμε χρήματα τα οποία μέχρι σήμερα ο Δήμος, και όχι ο Δήμος της Βουλιαγμένης και ο Δήμος της Βάρης, έκλεινε τα μάτια. Καταφέραμε, χάρη στις προσπάθειες των υπηρεσιών του Αντιδημάρχου μας του Νίκου του Ζαχαράτη των Οικονομικών, να πάρουμε χρήματα τα οποία ανήκουν σε εσάς, τα οποία είναι 500.000 ευρώ από την ελληνική εταιρεία που εκμεταλλεύεται τις ακτές, την ΕΤΑ, η οποία δεν έδινε αυτά τα χρήματα. Τα χρήματα αυτά ήταν κυρίως οφειλές από το 2007 έως το 2010 του πρώην Δημοβούλας. Κάποιοι στο παρελθόν, και ξέρετε ποιοι, δεν διεκδικούσαν αυτά τα χρήματα, κλείναν τα μάτια. Εμείς δεν ξεχνάμε, δεν κλείνουμε τα μάτια και το κυριότερο, δεν χαριζόμαστε και δεν θα χαριστούμε ποτέ σε κανέναν. Και τώρα θέλω να έρθω στην περιοχή που γεννήθηκα και μεγάλωσα, στην περιοχή που αφιέρωσε όλη μου τη ζωή, στην περιοχή που έχω όλα τα όνειρά μου, την περιοχή που έκανα μεγάλες προσπάθειες με τον Γρηγόρη του Κασιδόκοστα για να έχει αυτή την εικόνα που εσείς και εμείς και όλοι το Λυκανοπέδιο απολαμβάνετε. Και τώρα έτσι προχωράμε και στη Βάρη και στη Βούλα, τη Βουλιαγμένη, την αγαπημένη μας Βουλιαγμένη. Ήταν και είναι πάντοτε στο στόχαστρο των συμφερόντων. Αλλά να ξέρουν ότι εμείς είμαστε εδώ και θα είμαστε εδώ και δεν θα τους αφήσουμε ποτέ να την κατασταράξουν. Είχαμε ένα πολύ καλό δάσκαλο σε αυτό. Ο δάσκαλός μας είναι εκεί, μας παρακολουθεί και γι' αυτό θα είμαστε πάνω απ' όλα. Έχουμε ένα σχεδιασμό που δεν θα σας τον αποκαλύψω, γιατί κάποια πράγματα πρέπει να τα γνωρίζουμε εμείς. Αλλά θα σας πω μόνο ότι στις επόμενες εβδομάδες μεγάλο τμήμα της Βουλιαγμένης θα χαρακτηριστεί ως αρχαιολογικός χώρος. Θέλω σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω τον κύριο Χρήστο Διονυσόπουλο, τον οικειάρχη μου πρώτα, ιστορικό και αρχαιολόγο, τον συμπολίτη μας, σηκωθείτε λίγο κύριε Χρήστο, τον άνθρωπο που ήταν δίπλα μας σε όλες τις διεκδικήσεις. Έχει συμβάλει και αυτός, όπως και περισσότεροι στη Βουλιαγμένη, για να διατηρήσουμε αυτόν τον τόπο και να τον αναδείξουμε υπεύθυνα. Υπάρχουν όμως και τα καθημερινά. Όλοι ζούμε σε μια δύσκολη περίοδο. Σήμερα, παρά ποτέ, είναι ανάγκη να συνδέσουμε την περιοχή μας με τις άλλες περιοχές της Αττικής. Γι' αυτό εργαζόμαστε σε συνεργασία με τη Διεύθυνση των Τεχνικών Υπηρεσιών και την πολιτική ηγεσία να προχωρήσουμε στην επέκταση του μετρό στη Βούλα, σε ένα νευραλικό σημείο, στα Πηγαδάκια, εκεί που ενώνει τις τρεις πόλεις μας. Αυτός είναι ο στόχος μας. Το υπόγειο πάρκινγκ, έτσι ώστε να καταφέρουμε να κάνουμε πιο εύκολη τη ζωή σας και τη ζωή μας. Ήδη έχουμε προχωρήσει σε αλλαγές στα δρομολόγια του ΑΣΑ, έτσι ώστε να μπορέσει η πόλη μας να συνδέεται πολύ εύκολα με το νέο σταθμό του μετρό στο Ελληνικό. Το ξέρετε, το 114 τις επόμενες μέρες ξεκινάει από τη Βουλιαγμένη. Θα καταλήξει στο σταθμό του Ελληνικού, περνώντας μέσα από τη Βούλα, από το Ασκληπείο και την πλατεία της Βούλας. Με την ίδια μεθοδικότητα που αντιμετωπίζουμε τις διεκδικήσεις, αντιμετωπίζουμε και τις πολλές ελλείψεις σε υποδομές που έχει ο Δήμος μας. Με δεδομένο ότι οι πόροι έχουν μειωθεί στο ελάχιστο από την κεντρική εξουσία, ότι δυστυχώς έχουμε δάνεια από τους δύο πρώην Δήμους της τάξης των 2 εκατομμυρίων ευρώ και πληρώνουμε τον χρόνο, έχουμε ρίξει όλο μας το βάρος στο να πάρουμε χρηματοδοτικά προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από το κράτος. Ήδη υλοποιήσαμε και υλοποιούμε την κατασκευή του αγωγού Οβρίων στη Μιλαδέζα, την κατασκευή έργων οδοποιίας στη Βάρη, την κατασκευή έργων αντιπλημμυρικής προστασίας στο Κόρδι, την κατασκευή της πλατείας 25 Μαρτίου στην Μιλαδέζα, την κατασκευή ομβρίων υδάτων στη Βούλα, την υλοποίηση του προγράμματος εξοικονομώ για το δημοτικό φωτισμό, τα σχολικά κτίρια και τα δημοτικά κτίρια. Καταφέραμε με την προσπάθεια όλων, αλλά κυρίως του Πρωθυπουργού, και τον ευχαριστώ πολύ, πραγματικά τον ευχαριστώ πολύ, με δική του παρέμβαση πήραμε 1 εκατομμύριο ευρώ
και τελειώσαμε το τρίτο, που είναι δεύτερο βέβαια, αλλά έχει γίνει λάθος στο διαγωνισμό, το δεύτερο δημοτικό σχολείο στον Ασύρματο. Χθες παραδόθηκε, σε μία εβδομάδα λειτουργήσει, θα έχουμε ένα σύγχρονο σχολείο, το οποίο θα στεγάσει τη μαθητική κοινότητα της Βάρης. Οι άνθρωποι εκεί το περιμένουν πάρα πολλά χρόνια. Το έργο αυτό ξεκίνησε από τον Δημήτρη του Αναστασίου, συνεχίστηκε με τον Παναγιώτη του Καπετανέα. Δυστυχώς, όπως σας είπα, υπήρχε ένα χρηματοδοτικό κενό. Για πολλά χρόνια καταφέραμε να πάρουμε τα χρήματα και το σχολείο αυτό θα λειτουργήσει την επόμενη εβδομάδα. Θέλω να ζητήσω και δημόσια από τη φίλη μου τη Μαρία συγγνώμη για τη στιγμιστική παραλαβή. Λόγω των πολλών θεμάτων δεν την καλέσαμε, αλλά επιφυλάσσουμε στα εγγένεια να είμαστε μαζί που θα κόψουμε το νήμα εκεί. Ένα άλλο σημαντικό θέμα είναι το γυμνάσιο της Βουλιαγμένης. Το ξέρετε, ήταν το όνειρό μας. Στη Βουλιαγμένη θέλαμε να κάνουμε ένα γυμνάσιο όπως και το Λύκειο, όπως και το Δημοτικό, ένα σχολείο πρότυπο. Καταφέραμε να πάρουμε την έκταση, καταφέραμε να ξεκινήσουμε το έργο, αλλά δυστυχώς η Ελλάδα μας χρεοκόπησε. Με παρέμβαση πάλι της κεντρικής εξουσίας πήραμε 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Το έργο ολοκληρώνεται το Φεβρουάριο και θα έχουμε ένα σύγχρονο γυμνάσιο στην ευρύτερη περιοχή. Ένα σχολείο το οποίο αντικατοπτρίζει 100% το σχέδιό μας και την φιλοσοφία μας για τα σχολεία. Σχολεία ενταγμένα στο φυσικό περιβάλλον, δίπλα στα αθλητικά κέντρα, δίπλα στα πολιτιστικά κέντρα. Σχολεία ανοιχτά στην κοινωνία, ανοιχτά στους συλλόγους, ανοιχτά στον κόσμο της περιοχής. Αυτά είναι μερικά από τα έργα, γιατί δεν θέλω να σας κουράσω, υπάρχουν πολλά και θα σας τα πω επιγραμματικά σε άλλες συναντήσεις που θα κάνουμε. Με σωστό σχεδιασμό και προγραμματισμό υλοποιούμε και κάποιες παρεμβάσεις στην περιοχή μας. Στόχος μας είναι να βαθμίσουμε όσο μπορούμε την ποιότητα ζωής των πολιτών. Αυτό γίνεται βέβαια κυρίως προστατεύοντας και ενισχύοντας το φυσικό και οικιστικό μας περιβάλλον. Γι' αυτό και ολοκληρώνουμε την ανάπλαση του Μεγάλου Καβουρίου, κατασκευάζουμε το δίκτυο ομβρίων στα δικηγορικά, στη Βούλα, προϋπολογισμού 1.950.000 ευρώ. Καταθέσαμε μελέτη στην περιφέρεια για την κατασκευή του αγωγού ομβρίου στη Μιλαδέζα, με τον κύριο Βάση πήγαμε, προϋπολογισμού 1.200.000 ευρώ. Και το έργο είναι στη φάση να ενταχθεί στη χρηματοδότηση. Εκεί θα ανακουφιστεί η περιοχή, γιατί γνωρίζουν οι κάτοικοι της Βάρης τα προβλήματα που υπάρχουν στη Μιλαδέζα όταν βρέχει. Έγιναν συνδέσεις ακινήτων στη Βάρη και στη Βούλα που κρεμούσαν πολλά χρόνια, τα πλέον απλά πράγματα. Κάναμε παρέμβαση για τη διαφύλαξη του χαρακτήρα της Βούλας ως περιοχής αποκλειστικής κατοικίας. Και εδώ θα εστιάσω. Κάποιοι τη Βούλα δεν τη θέλουν Κηπούπολη, τη θέλουν Τσιμεντούπολη. Γι' αυτό θέλω να σας ενημερώσω ότι στο Δημοτικό Συμβούλιο, με πρόταση του κυρίου Κωνσταντέλου, το Δημοτικό Συμβούλιο ψήφισε να καταργηθούν όλοι οι κωδικοί του πρασίνου για την επόμενη χρονιά, για να μην κάνει έργο ο Δήμαρχος. Ο Δήμαρχος δεν σταματάει με αυτόν τον τρόπο. Δεν θα κάνουμε, κύριε Κωνσταντέλο, Τσιμεντούπολη, την Κηπούπολη που έκαναν οι παππούδες σας. Δεν θα την κάνετε εσείς, δεν θα σας αφήσουμε. Θα κάτσουμε εδώ πολλά χρόνια. Εγκρίθηκαν από το Δημοτικό Συμβούλιο κανονιστικές αποφάσεις για την αναβάθμιση των κοινοχρήστων χώρων. Έχετε δει πως καθαρίζουμε τις πλατείες, πώς αναβαθμίζουμε τις παιδικές χαρές και όλους τους κοινόχρηστους χώρους. Πετύχαμε την αναστολή των οικοδομικών εργασιών στο οικοδομικό τετράγωνο 306, ένα οικοδομικό τετράγωνο στα Πηγαδάκια. Εκεί είχαν σχεδιάσει οι κάτοικοι της περιοχής, οι προηγούμενες δημοτικές αρχές, ένα μεγάλο πάρκο. Δυστυχώς κινδύνευε να χαθεί αυτό το μεγάλο πάρκο. Πετύχαμε, σταματήσαμε την ανοικοδόμησή του για να φτιάξουμε αυτό το πάρκο που ονειρευτήκαν οι βουλιώτες, οι κάτοικοι των Πηγαδακίων. Προχωράμε σε ένα πολύ σημαντικό τομέα της Βάρης. Ξέρετε πόσο έχει ταλαιπωρηθεί αυτή η περιοχή από το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο. Από το 2005 έχει ξεκινήσει η αναθεώρηση του Γενικού Πολεοδομικού Σχεδίου. Έκανε 2 βήματα προς, έκανε 3 βήματα πίσω. Τώρα όμως είμαστε στο τέλος. Την προηγούμενη εβδομάδα με τον πρόεδρο, τον κύριο Ζουλάκη, και τον ευχαριστώ, ο οποίος είναι συνέχεια δίπλα μας, και όλους τους ανθρώπους της Βάρης, έχουμε φτάσει στο τέλος. Θα περάσει από την Εκτελεστική Επιτροπή του ΟΡΣΑ και θα μπορούν οι άνθρωποι να αξιοποιήσουν τις περιουσίες τους, που εδώ και τόσα πολλά χρόνια τις έχουν αφήσει και δεν μπορούν να τις αξιοποιήσουν. Θα τις αξιοποιήσουν όμως με πρώτη προτεραιότητα το περιβάλλον.
Αυτό είναι το ιδιωτικό πολυδομικό μας σχέδιο. Πρώτη προτεραιότητα στη φύση, πρώτη προτεραιότητα στη φυσιογνωμία της πόλης μας. Και θα έρθω στο χαίρομαι, την πιο πονεμένη περιοχή του Δήμου μας. Όχι μόνο της Βάρης πια, του Δήμου μας. Ξέρετε το πρόβλημα, από την πρώτη στιγμή που αναλάβουμε το Δήμο και ήδη είχε ψηφιστεί με την κυρία Πυρμπίλη τότε, είχε ψηφιστεί ο νόμος όπου έβαζε πάλι το χαίρομαι στη ζώνη απολύτου προστασίας Β, προσβάλαμε το κρατικό διάταγμα για να μπορέσει να εξαιρεθεί και να ενταχθεί στο σχέδιο. Ξέρουμε ότι αυτή η διαδικασία είναι δύσκολη. Γι' αυτό παράλληλα προσπαθήσαμε να εντάξουμε στο νόμο για τα αυθαίρετα διατάξεις έτσι ώστε να μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί που ταλαιπωρούνται 30 χρόνια, ακούστε, 30 χρόνια ταλαιπωρούνται, να μπορέσουν έστω να εντάξουν τα σπίτια τους στον νόμο για τα αυθαίρετα και να μην κινδυνεύουν από τα πολεοδομικά πρόστιμα, από την κατεδάφιση και από την καθημερινή τους ασφάλεια. Γνωρίζαμε ότι ο νόμος ο προηγούμενος για τα αυθαίρετα θα πέσει από το Συμβούλιο της Επικρατείας, γι' αυτό ήμασταν έτοιμοι στο καινούριο νόμο, στο νομοσχέδιο που ψηφίστηκε, να βάλουμε αυτές τις διατάξεις. Και τις βάλαμε με τη βοήθεια των συλλόγων, με τη βοήθεια των κατοίκων του χαιρόματος και με τη βοήθεια πάνω απ' όλα της φίλης μας, του ανθρώπου της περιοχής μας, της βουλευτού μας, της Γεωργίας της Μαρτίνου, και την ευχαριστώ πολύ γιατί έπαιξε τον καθοριστικότερο ρόλο από όλους. Ήταν εκεί με τον νομικό σύμβουλο του Δήμου, με τους ανθρώπους του χαιρόματος, κάθε μέρα μέχρι να ψηφιστεί. Και ενώ ξέραμε τι γίνεται, το κρατούσαμε γιατί ξέραμε ότι ήταν μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Έγινε το πρώτο και σημαντικό βήμα. Μέσα στα επόμενα 2 χρόνια πρέπει να γίνει πλήρης ηλεκτρονική καταγραφή, θα γίνει οικισμός και θα βγει προεδρικό διάταγμα έτσι ώστε οι άνθρωποι αυτοί να μην έχουν πια κανένα άγχος, να μην έχουν κανένα προβληματισμό και να έχουν τις περιουσίες τους να μπορέσουν να τις αξιοποιήσουν για αυτούς και για τα παιδιά τους. Ολοκληρώθηκε η πρώτη ανάρτηση στο Κόρβι, μια δύσκολη διαδικασία. Το Κόρβι μπήκε στο σχέδιο το 1986, χτίστηκε η περιοχή με οικονομισιμότητες, με διαφορετικά σχέδια από την ένταξη στο σχέδιο. Τώρα είναι μια διαδικασία η οποία θα ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος του χρόνου για να μπορέσουμε εκεί να κάνουμε τους δρόμους, τα έργα υποδομής και όλα αυτά που απαιτούνται για την περιοχή. Ολοκληρώθηκε η οριοθέτηση του ρέματος του Κόρβι. Το γνωρίζετε, το είπα και στη συνέλευση του Συλλόγου, το είπαμε και στα εγγένεια της πλατείας. Θέλω να ξέρετε ότι όποιος έχει ακίνητο πάνω στο ρέμα θα μεταφερθεί σε άλλο σημείο της περιοχής. Δεν θα δικηθεί κανένας κάτοικος του Κόρβι. Δεν θα χάσει κανείς κάτοικος του Κόρβι την περιουσία του. Η περιουσία του θα μεταφερθεί απλά σε ένα άλλο σημείο. Γιατί ακούγονται πολλά, βγαίνουν και λένε πολλά, αλλά ο μόνος υπεύθυνος να ενημερώσει τους πολίτες είμαι εγώ και οι συνεργάτες μου και η τεχνική μας υπηρεσία που παρακολουθούν το θέμα από κοντά. Ολοκληρώνουμε την πράξη εφαρμογής στον ασύρματο για να μπορεί επιτέλους να εφαρμοστεί το σχέδιο στο υπόλοιπο ασύρματο. Δρομολογήσαμε την τροποποίηση του δημοτομικού σχεδίου για την κατασκευή του ναού στον προφήτη Ηλία. Σεβασμιότατε δυστυχώς τη διαδικασία αυτή προσπαθούν κάποιοι να την τορπιλήσουν. Αναβολές και αναβολές στις επιτροπές και στα όργανα του Δήμου για να κερδίσουν χρόνο. Δεν ξέρουν ότι ο Θεός είναι ψηλά και θα μας κρίνει όλους κάποια στιγμή. Είμαι γνώστη του θέματος αυτού. Την επόμενη Δευτέρα στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής πιστεύω ότι αυτοί θα το ξανασκεφτούν. Θα ξανασκεφτούν ότι πρώτα απ' όλα είναι το μέλλον του τόπου και μετά είναι οι μικροπολιτικές τους σκοπιμότητες. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω τον σεβαστημιότατο Μητροπολίτη που από την πρώτη στιγμή πήρε το έργο επάνω του. Πραγματικά στάθηκε δίπλα μας κάθε στιγμή, πρωτοστάτησε και ο μόνος λόγος που προχώρησε τόσο γρήγορα είναι ο σεβασμιότατος, ο πιμενάρχης μας, ο άνθρωπος που είναι κοντά μας από την πρώτη μέρα που είναι στην περιοχή μας. Δεν πρέπει να ξεχάσω και τον άνθρωπο που δεν σταματά να προσφέρει. Το Θανάση τον Μαρτίνο και την οικογένειά του έχει αναλάβει να κτίσει ένα μέρος αυτής της εκκλησίας. Και έχει κάνει τόσα πολλά σε αυτό το Δήμο. Και όχι μόνο σε αυτό το Δήμο. Τον ευχαριστώ πολύ μέσα από την καρδιά μου και μέσα από την ψυχή μου.
Ένας τομέας που έχει ιδιαίτερη σημασία για την εικόνα της πόλης, για την ποιότητα ζωής των συμπολιτών μας, είναι ο νευραλγικός τομέας της καθαριότητας. Εκεί έχουμε ρίξει τώρα όλες μας τις δυνάμεις. Δυστυχώς οι περικοπές στο προσωπικό, η μείωση της χρηματοδότησης, η συνεχής απεργία των εργαζομένων, οι οποίοι όμως έχουν δίκιο, έχουν πλήξει ιδιαίτερα αυτό το τομέα. Όμως ήδη έχουμε αντιμετωπίσει τα κυριότερα προβλήματα. Και δεν σταματάμε, γιατί ξέρουμε ότι μπορούμε καλύτερα και μπορούμε καλύτερα όλοι μαζί. Με τη δική σας βοήθεια, με τη δική σας συνεργασία, θα κάνουμε την καθαριότητα πρότυπο. Πρότυπο όχι μόνο για την Αττική, αλλά για όλη την Ελλάδα. Μαζί με εσάς. Το νεκροταφείο είναι χάλια. Ήδη προχωράμε σε μελέτη ολοκληρωμένης διαχείρισης των απορριμμάτων της πόλης μας. Είναι ένας μεγάλος δήμος, πρέπει να το διαχειριστούμε συνολικά. Συντηρείται ο εξοπλισμός, αναδιοργανώθηκε η υπηρεσία και υλοποιούν μια σειρά από προμήθειες κάρτων και εξοπλισμών για να μπορέσουμε να είμαστε αποτελεσματικότεροι. Θα ήθελα όμως αυτό το σημείο να σας ενημερώσω για κάτι που πολλοί από εσάς δεν το γνωρίζετε και είναι απολύτως λογικό. Ο Δήμος μας από 1η Πρώτου του 2011 λειτουργεί με 187 άτομα λιγότερα. 187 άτομα λιγότερα σε μόνιμο και εποχικό προσωπικό και συμβάσεις ορισμένου χρόνου. Τα 120 από αυτά είναι στην καθαριότητα. Φανταστείτε λοιπόν, είχαμε όλος ο Δήμος 170-180 άτομα και τώρα τα 120 δεν υπάρχουν. Ό,τι έχουμε κάνει στον τομέα της καθαριότητας, πιστέψτε με, είναι άθλος. Και είναι χάρη στο Λευτέρη τον Ταργιλουδάκη, τους συνεργάτες του και όλους εσάς που έχετε την υπομονή και μας βοηθάτε συνεχώς. Η πόλη μας είναι ένας από τους κυριότερους πνεύμονες πρασίνου της Αττικής. Όλα αυτά τα χρόνια, τα 20 χρόνια στη Βουλιαγμένη, τα 2,5 χρόνια στο Καλλικρατικό Δήμο, προστατεύσαμε υπεύθυνα το φυσικό μας πλούτο. Για μας η προστασία της πόλης και του περιβάλλοντος της είναι βασική προτεραιότητα. Είμαστε υπερήφανοι γιατί καταφέραμε αυτά τα 3 χρόνια στο μεγάλο πια Δήμο να προστατεύσουμε την περιοχή. Εκπονήσαμε και εφαρμόζουμε ένα νέο επιχειρησιακό σχέδιο. Δημιουργήσαμε δημοτικές ομάδες πυρασφάλειας στη Βούλα και στη Βάρη. Αναδιοργανώσαμε όλη την ομάδα πυρασφάλειας. Εντάξαμε με μεγάλη επιτυχία τις εθελοντικές ομάδες στο μηχανισμό του Δήμου και άρχισε να υπάρχει μια αμφίδρομη επικοινωνία με απόλυτη συνεργασία με την πυροσβεστική μας. Ενισχύσαμε και ενισχύουμε συνεχώς τον εξοπλισμό. Αυτή τη χρονιά πετύχαμε άριστα, χάρη την πολύτιμη βοήθεια του πολύτιμου συνεργάτη του Σάκη του Κοντανή που ανέλαβε τον νευραλγικότερο τομέα που έχει να κάνει με το περιβάλλον του τόπου μας, με τη ζωή μας, με το πράσινο. Δεν φτάνει όμως να το προστατεύσουμε, πρέπει να το ενισχύουμε. Πρέπει συνεχώς να το ενισχύουμε. Και αυτό κάνω και κατακρίνομαι, και αυτό κάνουμε και σας κατακρίνουν, και αυτό θα κάνουμε και δεν θα μας κατακρίνει κανένας. Υλοποιήσαμε την ανακατασκευή της πλατείας στο Πηγάδι, την πλατεία Εθνικής Αντιστάσεως στο Κόρμπι. Ανακατασκευάσαμε πλήρως την παιδική χαρά της Βάρκηζας. Θυμόσαστε πως ήταν η παιδική χαρά της Βάρκηζας. Άλλαξε το τοπίο. Έγινε αλλαγή τοπίου στην περιοχή. Ολοκληρώσαμε το οικολογικό πάρκο στη Ζακίνθου, στη Βούλα. Προχωρήσαμε σε έργα ανάπλαση στην πλατεία Φέμιδο, στη Βούλα. Επανασχεδιάσαμε και διαμορφώσαμε τα περισσότερα από τα πάρκα της πόλης μας. Τα ανοίξαμε στους πολίτες. Δεν τα κρύβουμε, τα ανοίγουμε στον κόσμο. Για να βλέπουμε τη μαμά με το παιδί, τον παππού με τη γιαγιά, να υπάρχει ασφάλεια για τους ανθρώπους που είναι μέσα στα πάρκα. Προχωρήσαμε σε διατροφικές προκειμένου να ενισχύσουμε το πράσινο της πόλης μας. Συνέχεια, με τις εθελοντικές ομάδες, με τον Παναγιώτη τον Σωτηρόπουλο, με τους ανθρώπους στη Βάρη, τον κύριο Σαμαρά, το γραμματικό, όλους εσάς που συμμετέχετε σε όλες αυτές τις δράσεις. Και στις δράσεις που κάνετε και μόνοι σας. Μιλάω με πολλούς από εσάς και χαίρομαι που κάθε μέρα μου λέτε μπορώ να βάλω, δεν θέλει άδεια, δεν θέλει άδεια. Βάζετε πράσινο όπου βρείτε. Αυτό θα αφήσουμε στις επόμενες γενιές. Όπως όλοι έχετε δει, προχωράμε στην αναβάθμιση και στην πιστοποίηση των παιδικών χαρών.
Πολλοί πανικοβλήθηκαν. Ό,τι γίνεται, να ξέρετε, γίνεται με τον σωστό τρόπο και με τη σωστή κατεύθυνση. Οι παιδικές χαρές θα γίνουν ασφαλείς για τα παιδιά μας. Γιατί έτσι όπως δυστυχώς είχαν φτιαχτεί, είχαν πάρα πολλά θέματα. Έχουμε ξεκινήσει και προχωράμε σε ένα εκτεταμένο πρόγραμμα αναβάθμισης και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, μέχρι το τέλος του χρόνου, θα είναι ορατή η εικόνα αυτή. Έχουμε ήδη ξεκινήσει τη μελέτη ανάπλασης πλατείας σημείων και τη διάνοιξη του Βασιλέως Παύλου στη Βούλα. Αυτό, όπως ξέρετε, εδώ και χρόνια παρέμενε στις καλένδες. Ολοκληρώνεται η μελέτη στο επόμενο τετράμινο, πεντάμινο και προχωράει τη διαδικασία για την πράξη αναλογισμού, έτσι ώστε να φτιαχτεί αυτός ο δρόμος έτσι όπως αρμόζει στη Βούλα, όπως αρμόζει στο κέντρο του Δήμου που είναι η Βούλα μας. Αλλά και στον τομέα του οδικού δικτύου και της κυκλοφορίας φροντίζουμε ώστε η καθημερινότητα όλων μας να γίνει ασφαλέστερη και καλύτερη. Σας είπα, προχωράμε τα έργα οδοποιίας στη Μιλαδέζα, ήδη έχει γίνει το 80% της εργολαβίας που εξελισσόταν. Βρήκαμε τους πόρους και πληρώσαμε το έργο το οποίο έχει σταματήσει από έλλειψη χρημάτων. Στα σημεία που είναι πεζόδρομοι, από εδώ και πέρα βάζουμε κυβόληθους, δίνουμε τη δική μας φραγίδα στην πόλη και δείχνουμε πώς θα γίνει η πόλη μας και οι πεζόδρομοι της πόλης μας. Προχωράμε στην ανακατασκευή του οδοστρώματος στην οδό Καρπενησίου. Είναι ένας δρόμος στην περιοχή της Βούλας που αντιμετωπίζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια προβλήματα. Συντηρούμε τα πεζοδρόμια σε όλο το Δήμο. Προχωρήσαμε σε αναβάθμιση των συνθηκών κυκλοφορίας έξω από το τρίτο δημοτικό στο Πανόραμα. Κανείς δεν είχε δώσει λύση μέχρι τώρα. Το μόνο που γινόταν να τσακώνονται. Υπάρχει τώρα μια ασφαλής παρέμβαση για την περιοχή. Τη ζείτε όλοι και βλέπετε πώς έχει λειτουργήσει. Προχωράμε σε κυκλοφοριακές μελέτες σε κάθε γειτονιά, σε κάθε κόμβο, για να είμαστε όλοι ασφαλείς. Να είσαστε όλοι ασφαλείς και κυρίως να είναι ασφαλείς οι μικροί μας φίλοι, τα παιδιά μας. Και ενώ η πόλη οργανώνεται, και ενώ η πόλη γίνεται πιο λειτουργική, γίνεται πιο όμορφη, έρχεται η κεντρική εξουσία και σε μια νύχτα, πραγματικά σε μια νύχτα, καταργεί τη δημοτική αστυνομία. Καταργεί το πιο νευραλγικό τομέα του Δήμου μας. Είχατε δει πως λειτουργούσε τα 20 χρόνια η δημοτική αστυνομία στη Βουλιαγμένη. Είδατε πως λειτουργήσε τα 2,5 χρόνια στο καινούριο Δήμο, με τα καλά της και τα κακά της. Την βελτιώσαμε στην πορεία και ενώ αυτή τη στιγμή είχαμε αστυνόμευση στην πόλη μας, ξαφνικά από τις 3 Ιουλίου, από την Παρασκευή 3 Ιουλίου, αυτό πρέπει να ξέρετε, δεν υπάρχει δημοτική αστυνομία. Είμαι και ήμουν αντίθετος από αυτό το μέτρο, κατέβαλα κάθε δυνατή προσπάθεια και πολλοί άλλοι δήμαρχοι για να σταλεί, δυστυχώς το ξέρετε ότι έχει πάρει το δρόμο του. Γι' αυτό και προσπαθούμε να βρούμε άλλες λύσεις. Ήδη σε συνεργασία με τον ταξίαρχό μας, τον κύριο Τουρμπέτα, τον διευθυντή της αστυνόμευσης της Ανατολικής Αττικής, προσπαθούμε να φέρουμε στην περιοχή μας τη διεύθυνση. Και αυτό το τορπιλίζουν. Και αυτό δεν θέλουν να το ψηφίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν θέλουν αστυνόμευση στην περιοχή. Δεν θέλουν να προστατεύσουν τις περιουσίες σας. Προσπαθούν να σταματήσουν την εξέλιξη. Αλλά δεν τα καταφέρουν. Θα έρθει σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο και θα καλέσουμε όλους εσάς και θα δούμε τότε τι θα πούνε. Θα κρύβονται πίσω από το δαχτυλό τους. Σε αυτό το σημείο θέλω όμως να σας μιλήσω για τη βοήθεια που παρέχει ο Δήμος μας σε όσους έχουν ανάγκη αυτή τη δύσκολη στιγμή. Ενισχύουμε συνεχώς τις κοινωνικές υπηρεσίες και τις δομές του Δήμου. Με την αναβάθμιση της λειτουργίας των δύο υφιστάμενων ΚΑΠΗ, στη Βάλη και στη Βούλα, τη λειτουργία του ΚΑΠΗ της Βουλιαγμένης που θα λειτουργήσει μέσα στον επόμενο μήνα, του προγράμματος βοήθεια στο σπίτι, το κέντρο δημιουργικής απασχόλησης για τα παιδιά που θέλουμε να τα επιτελούμε και στην Βουλιαγμένη και στη Βάλη, τη λειτουργία του κοινωνικού ιατρείου και φαρμακείου, το οποίο θα ενισχυθεί, και τη στήριξη σε πάνω από 200 συμπολίτες μας σε τρόφιμα, φαρμακευτική περίθαλψη, θέσεις εργασίας και ό,τι άλλο μας δίνεται η ευκαιρία. Παράλληλα προσπαθούμε να βοηθήσουμε την οικογένεια, τους ανθρώπους που εργάζονται, τον πατέρα και τη μητέρα, τους ανθρώπους που κάνουν κάθε δυνατή προσπάθεια να ζήσουν την οικογένειά τους. Παραδώσαμε το δεύτερο βρεφονιπιακό σταθμό στη Μιλαδέζα. Θα λειτουργήσει την επόμενη εβδομάδα ή την μεθεπόμενη. Τροποποιήσαμε το εγκεκριμένο δημοτικό σχέδιο στη Βάρκιζα για να φτιάξουμε τον τρίτο βρεφονιπιακό σταθμό στη Βάρκιζα. Λειτουργούμε για πρώτη φορά το βρεφονιπιακό σταθμό στην Ηρακλειδών, εδώ στη Βούλα, στην εξοχή. Συνολικά θέτουμε στη λειτουργία 4 βρεφονιπιακούς σταθμούς.
Και θα έρθω στην εκπαίδευση. Στην εκπαίδευση, στη γνώση και στην παιδεία. Σε αυτά που είναι η βάση μας για το αύριο. Υποδεχτήκαμε τη νέα σχολική χρονιά με καλύτερες και περισσότερες υποδομές. Όταν η πολιτεία μας διαθέτει 39 μόλις ευρώ για κάθε ένα από τους 5.000 μαθητές, 39 ευρώ, εμείς καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για να φτιάξουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τις υποδομές μας, για να τις λειτουργήσουμε. Καταβάλουν τις προσπάθειές τους οι πρόεδροι της Επιτροπής Παιδείας και η κυρία Σίνα των Σχολικών Επιτροπών, της Δευτεροβάθμιας, ο κύριος Μπελετσιώτης της Πρωτοβάθμιας, ο κύριος Δασκαλάκης, ο οποίος ανέλαβε πρόσφατα τη Δημοτική Επιτροπή Παιδείας και έχει πει με πολλή όρεξη. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήδη έχει πάρει πάνω του σοβαρά προβλήματα που έρχονται από το παρελθόν. Κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για τα παιδιά μας. Όπως σας είπα, ολοκληρώσαμε το 3ο Δημοτικό Στιβάρι. Παραχωρήσαμε στον ΟΣΚ έκταση δίπλα σε αυτό το σχολείο για να φτιάξουμε και το 2ο Λύκειο της Βάρης. Παραδόθηκε η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων στο 2ο Δημοτικό της Βούλας. Πετύχαμε τη χρηματοδότηση και ολοκληρώνουμε το σχολείο στη Βουλιαγμένη, όπως χαρακτηριστικά ανέφερα. Και διεκδικούμε και θα κατασκευάσουμε το 3ο Γυμνάσιο και Λύκειο στη Βούλα. Γνωρίζετε ότι υπήρχε πρόγραμμα σχεδιασμός για τη χρηματοδότησή του. Έχουν ολοκληρωθεί όλες οι διαδικασίες για την απολωτρίωση και στο Δημοτικό Συμβούλιο ψηφίσανε να μην γίνει το σχολείο. Και γι' αυτό με αναγκάσανε, και αν συνεχίσω θα το κάνω, να ενημερώνω έναν τους πολίτες για το τι παιχνίδι παίζεται. Υπήρχε εκτεταμένο πρόγραμμα χρηματοδότησης και δυστυχώς, επειδή έχουμε φτιάξει ακόμα και τα σχέδια του σχολείου, ψηφίσαμε να μην προχωρήσει. Αλλά δεν θα τους περάσει, το σχολείο θα φτιαχτεί και θα γίνει όπως το είδατε. Συντηρήσαμε και συντηρούμε όλα τα σχολεία. 10 σχολεία της περιοχής μας ήταν σουρωτήρια πραγματικά. Στάζανε, μονώθηκαν, βάφτηκαν, εξυγχρονίστηκαν και θα αλλάξουν όψη σε λίγο. Πραγματοποιήσαμε το διαχωρισμό πρώτου γυμνασίου, πρώτου λυκείου Βούλας. Ήταν ένα πάγιο αίτημα της εκπαιδευτικής κοινότητας και των συλλόγων των δύο σχολείων. Ολοκληρώθηκε ταχύτατα. Ήταν ένα έργο που ήθελε 15 μέρες και εγώ προσπαθούσα να το κάνω 30 χρόνια. Και πώς θα έχουμε παιδεία χωρίς πολιτισμό και αθλητισμό. Γι' αυτό στηρίζουμε από την πρώτη στιγμή έμπρακτα αυτούς τους τομείς. Παιδεία, αθλητισμός και πολιτισμός είναι τρεις έννοιες άρρηκτα συνδεδεμένες μεταξύ τους. Από την πρώτη μέρα εργαστήκαμε για τον εξυγχρονισμό όλων των υποδομών. Προχωρήσαμε στον πλήρη ανασχεδιασμό του αθλητικού κέντρου της Βούλας, το έχετε δει. Προχωράμε σε έργα ανακατασκευής των γηπέδων μπάσκετ και βόλεϊ σε όλη την περιοχή. Να φύγει αυτή η άσφαλτος, να μπει το σωστό υλικό, να μπορούν τα παιδιά να πέφτουν κάτω και να μην γρατζονιώνται επιτέλους. Στηρίζουμε και θα στηρίζουμε έμπρακτα όλα τα αθλητικά σωματεία, όλους τους πολιτιστικούς συλλόγους με πρόγραμμα χρηματοδότηση από το Δήμο. Ήδη πέρασε από την Εκτελεστική Επιτροπή προχθές και στο Δημοτικό Συμβούλιο της Δευτέρας. Όσοι είστε εδώ από τους συλλόγους και από τα σωματεία της περιοχής, σας παρακαλώ να είστε εκεί για να μην αναγκαστούν πάλι να ψηφίσουν όχι στη χρηματοδότηση τη δική σας, σε αυτά τα οποία έπρεπε να σας είχαν δώσει όλα αυτά τα χρόνια. Είναι 10 το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο τη Δευτέρα, το οποίο ξεκινάει στις 7. Παράλληλα προσφέρουμε πολλές δημιουργικές επιλογές άθλησης και πολιτισμού με προγράμματα μέσα από τις υπηρεσίες του Δήμου, από τον ΟΑΠΑ και από το σωματιακό αθλητισμό, οι οποίοι είναι ένα με το Δήμο. Είμαστε ένα. Αυτό πρέπει να καταλάβουν όσοι αντιμάχονται τα σωματεία της περιοχής μας. Γνωρίζουμε όλοι ότι η τοπική μας κοινωνία στηρίζεται στις επιχειρήσεις που λειτουργούν στην περιοχή. Οι περισσότερες δε από αυτές είναι ανθρώπων που μεγαλώσαμε μαζί. Είναι δικές σας. Γι' αυτό και αναβαθμίζαμε και αναβαθμίζουμε κάθε σημείο εμπορικής δραστηριότητας, έτσι ώστε να αυξήσουμε την επισκεψιμότητα, να μπορούμε να έχουμε ωραίες περιοχές, να επισκέπτεται ο κόσμος στις περιοχές μας, να γυσεύεται και να μπορούν να λειτουργούν οι επιχειρήσεις μας άψογα. Έτσι θα έχουμε και πολλές περισσότερες θέσεις εργασίας στην περιοχή μας.
Παράλληλα, προχωρήσαμε στη μείωση των δημοτικών τελών για να καταφέρουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί με τις άλλες περιοχές και να μπορούν να επιβιώσουν οι επιχειρήσεις που βάλλονται συνεχώς από φόρους, από χαράτσια, από μειώσεις, από ΦΠΑ και από χίλια μίλια όσα, δυστυχώς. Οι επιχειρήσεις όμως είναι ένας πυλώνας της κοινωνίας. Ο Δήμος, η πόλη μας είστε εσείς. Γι' αυτό θέλουμε να σας προσφέρουμε καλύτερες υπηρεσίες. Γιατί πιστεύουμε ότι πρώτα απ' όλα είστε εσείς. Οι συμπολίτες μας, οι δημότες μας, οι άνθρωποι μας. Είμαστε ένα. Είμαστε υπερήφανοι γιατί, όπως ξέρετε, λειτουργήσαμε τη γραμμή του Δημότη. Όλοι έχετε μιλήσει με τη Δημητρούλα, έχετε μιλήσει με την Άντια, έχετε μιλήσει με την Εύα, με την Όη. Αν ξεχάσω καμία αύριο φάω ξύλο. Είναι οι άνθρωποι που μαζί με τις υπηρεσίες λύνουν καθημερινά τα προβλήματά μας, τα προβλήματά σας. Λύνουν προβλήματα της καθημερινότητας. Και τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Δημιουργήσαμε την κάρτα του Δημότη. Γι' αυτό είπα θα φάω ξύλο και είναι και δυνατή. Δημιουργήσαμε την κάρτα του Δημότη, μια σύγχρονη κάρτα. Μια κάρτα η οποία ταιριάζει απόλυτα στη φιλοσοφία του Δήμου μας. Μια κάρτα η οποία δεν θα βγαίνει κάθε χρόνο. Μια κάρτα που θα έχει προνόμια για όλους εσάς, τα οποία θα εμπλουτίζονται συνεχώς. Θα υπάρχουν εκτόσεις σε μεγάλα διαγνωστικά κέντρα, σε εστιατόρια, σε αναψυκτήρια, σε καταστήματα ρούχων, σε όλους αυτούς οι οποίοι κάνουν προσφορά στην περιοχή μας, για να μπορούν οι δημότες μας να έχουν πολύ καλύτερες τιμές στις επιχειρήσεις της περιοχής και όχι μόνο. Θεσμοθετήσαμε τη μέρα του Δημότη για να μπορούμε να λύνουμε προβλήματα τα οποία δυστυχώς κολλούσαν στην γραφειοκρατία. Προβλήματα σοβαρά τα οποία δεν έφταναν σε εμάς, δεν έφταναν στη Δημοτική Αρχή και δυστυχώς καθυστερούσαν να επιληθούν. Έτσι, όπως γνωρίζετε, υπάρχει αυτή η μέρα. Βλέπουμε συνεχώς ανθρώπους, κυρίως εγώ, και όποτε δεν μπορώ εγώ, ο αντιδήμαρχος και ο νομιλωτής δημάρχου, και λύνουμε τα προβλήματά σας. Το βλέπετε, γιατί συνέχεια μας στέλνετε επιστολές, μας ευχαριστείτε και πάνω απ' όλα σας ευχαριστώ εγώ που μας εμπιστεύεστε. Όλα όσα έγιναν στο Δήμο μας τα τελευταία 2,5 χρόνια έγιναν σε συνθήκες πραγματικής χρηματοδοτικής ασφυξίας. Τα τελευταία 2,5 χρόνια έχουν μειωθεί τα έσοδα από την κεντρική εξουσία, αν είναι 50, αν είναι 60. Να ξέρετε ότι η μείωση ξεπερνάει το 60%. Επίσης, όπως σας είπα πριν, ο Δήμος μας επιβαρύνθηκε από ένα έλλειμμα, ένα χρέος 16.400.000 ευρώ που κληρονόμησε από το παρελθόν, από τον πρώην Δήμο Βούλας και από τον πρώην Δήμο Βάρης. Και αφήστε τους να λένε. Τα στοιχεία και τα νούμερα είναι στο γραφείο μας, στο Δήμο, και μπορείτε όποτε θέλετε να περάσετε να δείτε. Προσπαθούν να συμψηφίσουν πράγματα. Ό,τι και να κάνουν, η αλήθεια είναι μία. 9,5 εκατομμύρια οφειλές είχε η Βάρη, 7,5 η Βούλα, 1 εκατομμύριο ευρώ είχε η βουλιαγμένη ΣΥΝ όταν έγινε η συνένωση. Πρέπει να το ξέρετε αυτό, ότι πήραμε στην πλάτη μας και θα το βγάλουμε στην άλλη πλευρά 16 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία δεν έπρεπε να τα έχει, ειδικά ο Δήμος Βούλας. Στην Βάρη γινόντουσαν έργα, ήταν μια πόλη η οποία τώρα γίνεται πόλη και υπάρχει το αιτιολογικό. Ένα καλύτερο κοντρόλ χρειαζόταν, αλλά υπάρχει το αιτιολογικό. Στην Βούλα, η οποία ήταν διαμορφωμένη από τον Κιούκι, από τον Αποστολάκο, δεν έπρεπε να υπάρχουν 7,5 εκατομμύρια. Αλλά παίρνουν τα δάνεια για να μπορούν να πληρώνουν υποχρεώσεις οι οποίες δεν έπρεπε να τις πληρώνει ο Δήμος. Αλλά δεν πω περισσότερα, γιατί με απειλούν ότι θα μου κάνουν μηνύσεις. Να μου κάνουν όσες μηνύσεις θέλουνε. Σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, σε αυτή τη δύσκολη οικονομική στιγμή, ξέρετε ότι παγώσαμε τα δημοτικά τέλη για το 2012, για το 2013, θα προτείνουμε το 2004 να παραμείνουν τα ίδια και αν μπορούμε να τα μειώσουμε, ίσως σε κάποιες περιοχές. Αυτό το βλέπουν οι υπηρεσίες και στο επόμενο χρονικό διάστημα θα γίνει η σύγχυση. Η πρόταση δική μου προς τις υπηρεσίες και τους ανθρώπους και τους συνεργάτες μας είναι αν είναι δυνατόν να μειωθούν.
εντάξαμε στο τεχνικό πρόγραμμα του 2013 και υλοποιείται, το βλέπετε να υλοποιείται, έργα 10.500.000 ευρώ. Το 90% με χρηματοδότηση από ευρωπαϊκά προγράμματα. Νοικοκυρέψαμε το Δήμο. Μάθαμε αυτό που μας έμαθε η μητέρα μας. Αυτό που μας έμαθε το σπίτι μας. Νοικοκυριό, νοικοκυριό, νοικοκυριό. Μειώσαμε τις λειτουργικές δαπάνες του Δήμου κατά 8 εκατομμύρια ευρώ. Να ξέρετε ότι με αυτό το σκεπτικό θα συνεχίσουμε. Γι' αυτό υπάρχει νοικοκυριό και γι' αυτό βλέπετε τον τελευταίο χρόνο προχωράνε ένα-ένα τα έργα και προχωρούν όλα αυτά τα οποία κρεμούσαν πάρα πολλά χρόνια. Φίλες και φίλοι, σας ανέφερα μια σειρά έργων τα οποία, πιστέψτε με, είναι μόνο η αρχή όλων όσων έχουμε στο μυαλό μας για να φτιάξουμε την καλύτερη πόλη της Ελλάδας. Το έργο μας δεν θα μείνει στη μέση, θα το ολοκληρώσουμε και θα το διατηρήσουμε μετά. Έτσι λειτουργούσαμε πάντα. 20 χρόνια στην Κουρασμένη και τα 2,5-3 χρόνια σε αυτό το Δήμο. Η σχέση μου μαζί σας είναι σχέση ζωής. Αυτό να το ξέρετε. Είναι σχέση ζωής. Το έχω αποδείξει 20 χρόνια όσοι με ξέρουν. Πολλοί από εσάς τώρα με γνωρίζετε. Είναι σχέση ζωής. Και μόνο ζωής. Σας δίνω μία υπόσχεση. Τόσο εγώ όσο και οι συνεργάτες μου και οι άνθρωποι που είναι εδώ και οι άνθρωποι που είναι κάτω και όσοι δεν μπόρεσαν να είναι σήμερα εδώ, σας εγγυώνται ότι δεν θα επιτρέψουμε να καταστραφεί ο τόπος μας. Σας εγγυώνω ότι τα επόμενα χρόνια θα ζούμε σε μια πόλη όμορφη, λειτουργική, φιλόξενη και ανθρώπινη. Αυτή τη δέσμευση θα την κάνουμε πράξη. Με τη δική σας βοήθεια, με τη δική σας στήριξη, με τη δική σας εμπιστοσύνη. Σας ευχαριστώ πολύ.